Γεια σας φίλοι. Απόψε θα βουτήξουμε στον άγριο κόσμο του πληθωρισμού. Ακούγεται συναρπαστικό έτσι. Κρατηθείτε γερά στα πορτοφόλια σας, γιατί αυτό το οικονομικό τρενάκι μπορεί να σας ταρακουνήσει για τα καλά. Με λίγα λόγια, πληθωρισμός είναι όταν οι τιμές των προϊόντων και των υπηρεσιών ανεβαίνουν με την πάροδο του χρόνου. Σκεφτείτε το έτσι. Πέρυσι, ο αγαπημένος σας καφές κόστιζε 3 ευρώ. Τώρα κοστίζει 3 ευρώ και 50 λεπτά. Αυτός, φίλοι μου, είναι ο πληθωρισμός που σιγά σιγά μας κλέβει τα λεφτά μας. Και δεν είναι μόνο ο καφές. Ο πληθωρισμός μπορεί να επηρεάσει τα πάντα, από τα ψώνια και τη βενζίνη μέχρι το ενοίκιο και την υγειονομική περίθαλψη. Είναι σαν ένα ύπουλο θηρίο που σιγά σιγά ροκανίζει την αξία των χρημάτων που βγάζουμε με κόπο. Μείνετε συντονισμένοι καθώς ξετυλίγουμε αυτό το οικονομικό παζλ. Λοιπόν, πώς ξέρουμε ότι υπάρχει πληθωρισμός? Υπάρχει κάποιο είδος συναγερμού πληθωρισμού που χτυπάει. Όχι ακριβώς. Αλλά οι οικονομολόγοι έχουν ένα χρήσιμο εργαλείο που ονομάζεται δείκτης τιμών καταναλωτή, ή DTIC εν συντομία. Ο DTIC παρακολουθεί τις μέσες αλλαγές τιμών σε ένα καλάθι προϊόντων και υπηρεσιών με την πάροδο του χρόνου. Αυτό το καλάθι περιλαμβάνει πράγματα που οι άνθρωποι συνήθως αγοράζουν, όπως φαγητό, στέγαση, μεταφορές και ψυχαγωγία. Συγκρίνοντας τον ΔΚ από διαφορετικές περιόδους, μπορούμε να δούμε πόσο έχουν αυξηθεί οι τιμές. Με άλλα λόγια, το ποσοστό του πληθωρισμού. Σκεφτείτε το σαν να παρακολουθείτε την τιμή μιας συγκεκριμένης λίστας ψώνια κάθε μήνα. Αν το συνολικό κόστος ανεβαίνει, αυτός είναι ο πληθωρισμός που δαγκώνει τον προϋπολογισμό σας. Η κυβέρνηση χρησιμοποιεί τον debt decaying για να παρακολουθεί τον πληθωρισμό και να λαμβάνει αποφάσεις πολιτικής. Οπότε την επόμενη φορά που θα δείτε τον debt decaying στις ειδήσεις, θα ξέρετε ότι δεν είναι απλώς κάποια τυχαία οικονομική ορολογία. Τώρα, το μεγάλο ερώτημα, γιατί συμβαίνει ο πληθωρισμός εξ αρχής? Λοιπόν, είναι ένα πολύπλοκο ζήτημα με πολλούς ενόχους. Ένας σημαντικός παράγοντας είναι κάτι που ονομάζεται πληθωρισμός ζήτησης. Φανταστείτε ότι όλοι ξαφνικά έχουν περισσότερα χρήματα για να ξοδέψουν. Ίσως υπάρχει μια ακμάζουσα οικονομία ή η κυβέρνηση έδωσε επιταγές στήριξης. Αυτή η αυξημένη ζήτηση για προϊόντα και υπηρεσίες μπορεί να ξεπεράσει την προσφορά, προκαλώντας αύξηση των τιμών. Είναι σαν μια μάχη προσφορών σε μια δημοπρασία, αλλά για όλα όσα χρειάζεστε. Ένας άλλος ένοχος είναι ο πληθωρισμός κόστους. Αυτό συμβαίνει όταν το κόστος παραγωγής αγαθών και υπηρεσιών αυξάνεται. Σκεφτείτε την αύξηση των τιμών του πετρελαίου, τις διαταραχές στην εφοδιαστική αλυσίδα ή ακόμη και την έλλειψη εργατικού δυναμικού. Αυτά τα αυξημένα κόστη μετακυλίονται στους καταναλωτές με τη μορφή υψηλότερων τιμών. Τμήμα 4. Το καλό, το κακό και το φουσκωμένο. Οι επιπτώσεις των αυξανόμενων τιμών. Ο πληθωρισμός δεν είναι πάντα κακό πράγμα. Λίγος πληθωρισμός μπορεί στην πραγματικότητα να είναι σημάδι μιας υγιούς οικονομίας. Ενθαρρύνει τις επιχειρήσεις να επενδύουν και να αναπτύσσονται, γνωρίζοντας ότι μπορούν να χρεώσουν υψηλότερες τιμές στο μέλλον. Ωστόσο, ο υψηλός ή απροσδόκητος πληθωρισμός μπορεί να προκαλέσει χάος. Μειώνει την αγοραστική δύναμη των χρημάτων σας, που σημαίνει ότι μπορείτε να αγοράσετε λιγότερα με το ίδιο ποσό. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μείωση του βιωτικού επίπεδου, ειδικά για όσους έχουν σταθερό εισόδημα. Ο υψηλός πληθωρισμός μπορεί επίσης να δημιουργήσει αβεβαιότητα και να αποθαρρύνει τις επενδύσεις. Οι επιχειρήσεις μπορεί να διστάζουν να επενδύσουν εάν δεν είναι σίγουρες για το μελλοντικό κόστος. Αυτό μπορεί να πνίξει την οικονομική ανάπτυξη και να οδηγήσει σε στασιμότητα. Έτσι, ενώ λίγος πληθωρισμός μπορεί να είναι υγιής, ο υπερβολικός πληθωρισμός μπορεί να είναι καταστροφικός. Μήμα 5. Καταπολέμηση του πληθωρισμού. Στρατηγικές προστασίας. Πώς μπορούμε να προστατευτούμε από αυτό το τέρας του πληθωρισμού? Υπάρχουν μερικές στρατηγικές που πρέπει να λάβουμε υπόψη. Μια επιλογή είναι να επενδύσετε τα χρήματά σας σε περιουσιακά στοιχεία που συνήθως ξεπερνούν τον πληθωρισμό, όπως μετοχές, ακίνητα ή εμπορεύματα. Μια άλλη στρατηγική είναι να διαπραγματευτείτε υψηλότερους μισθούς για να συμβαδίσετε με το αυξανόμενο κόστος ζωής. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο,
αλλά είναι σημαντικό να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας και να διασφαλίσετε ότι το εισόδημά σας συμβαδίζει με τον πληθωρισμό. Τέλος, μία από τις πιο αποτελεσματικές στρατηγικές είναι να γίνετε έξυπνοι αγοραστές. Αναζητήστε προσφορές, σκεφτείτε φθηνότερες εναλλακτικές λύσεις και μειώστε τα περιττά έξοδα. Κάθε μικρή βοήθεια μετράει όταν πρόκειται για την καταπολέμηση του πληθωρισμού. Θυμηθείτε, η γνώση είναι δύναμη και η κατανόηση του πληθωρισμού είναι το πρώτο βήμα για να αντιδράσουμε. Τμήμα 6. Κυβερνήσεις εναντίον πληθωρισμού. Μια μάχη βαρέων βαρών. Μην ανησυχείτε φίλοι, δεν είστε μόνοι σε αυτή τη μάχη κατά του πληθωρισμού. Οι κυβερνήσεις παίζουν κρίσιμο ρόλο στη διαχείριση του πληθωρισμού. Ένα από τα κύρια εργαλεία τους είναι η νομισματική πολιτική, την οποία ελέγχουν οι κεντρικές τράπεζες όπως η Ομοσπονδιακή Τράπεζα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι κεντρικές τράπεζες μπορούν να επηρεάσουν τα επιτόκια, τα οποία με τη σειρά τους επηρεάζουν τον δανεισμό και τις δαπάνες στην οικονομία. Αυξάνοντας τα επιτόκια, μπορούν να ψήξουν μια υπερθερμασμένη οικονομία και να περιορίσουν τον πληθωρισμό. Ωστόσο, η υπερβολική αύξηση των επιτοκίων μπορεί να πνίξει την οικονομική ανάπτυξη. Είναι μια λεπτή πράξη εξισορρόπησης. Οι κυβερνήσεις μπορούν επίσης να χρησιμοποιήσουν τη δημοσιονομική πολιτική, όπως τους φόρους και τις κρατικές δαπάνες, για να επηρεάσουν τον πληθωρισμό. Για παράδειγμα, η αύξηση των φόρων μπορεί να μειώσει τις καταναλωτικές δαπάνες και να βοηθήσει στον περιορισμό του πληθωρισμού ζήτησης. Είναι ένα περίπλοκο παιχνίδι οικονομικού σκακιού και τα διακυβεύματα είναι υψηλά. Τμήμα 7. Πληθωρισμός, μια πραγματικότητα της ζωής. Ορίστε λοιπόν φίλοι, πληθωρισμός, μια σύνθετη και πανταχού παρούσα δύναμη στην οικονομία μας. Ενώ λίγος πληθωρισμός είναι φυσιολογικός, ο υψηλός ή απροσδόκητος πληθωρισμός μπορεί να είναι πραγματικά δυσάρεστος. Τα καλά νέα είναι ότι μπορούμε να λάβουμε μέτρα για να προστατευτούμε. Κατανοώντας τις αιτίες και τις επιπτώσεις του πληθωρισμού, λαμβάνοντας έξυπνες οικονομικές αποφάσεις και υποστηρίζοντας ορθές οικονομικές πολιτικές, μπορούμε να πλοηγηθούμε σε αυτόν τον κόσμο του πληθωρισμού. Θυμηθείτε, η γνώση είναι δύναμη και κατανοώντας τον πληθωρισμό, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι δεν θα μας καταστρέψει οικονομικά. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ενημερωμένοι, μείνετε σε εγρήγορση και μείνετε οικονόμοι.